Τώρα έχω από το πρωί μία αναγουλίασης και μία ζαλάς, όπως και χτες, και ανησυχώ. Φοβάμαι ότι έχω λαμβλίασης. Διάβασα ότι σέρνεται τελευταίο στο Λονδίνο και την κόλλησε και η Βασίλισσα. Είναι αρρώστια τρεσίκ. Καλού κακού όμως, ρώτα ποιος είναι ο πιο ακριβώς ντοκτόρ περί τα τι αυτά. Καλημέρα σας, κυρία μου. Bonjour, ντοκτόρ. Πέστε μου λοιπόν τι έχετε. Ζαλάδες και αναγουλιάσεις κατά τις πρωινάς ώρες εχθές και σήμερα. Μάλιστα. Να δω το σφιγμό σας. Είναι κάτι σοβαρό, γιατρέ? Όχι τίποτα σπουδαίο, μαντάμ. Πρώτα-πρώτα έχετε κάποια ανομαλία στην κοιλιά σας. Έχετε κοιλιακά. Κοιλιακά εγώ? Μάλλον, μαντάμ. Εγώ δεν σας πληρώνω τα ωραία μου λεφτά για να μου πείτε ότι έχω κοιλιακά, αλλά τέτοιος γιατρός είσαι, τόσα καταλαβαίνεις. Και ούτε μπόρεσες να βρεις και τι ασθένεια έχω. Εγώ έχω λαμβλίασης. Κοιλιακά έχετε, μαντάμ. Το κακό και το ψυχρό στον καιρό.